Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ήθελα να σας πω κυρίως για το παίχτη μου γενικά, να σας δείξω τα skills του, πώς έχει εξελιχθεί, τα items του που έχουν αλλάξει όλα, εκτός από τη ζώνη που την έχω ακόμα. Και κάτι διάφορα καινούρια που έχουν βγει. Θα σας δείξω όλα αυτά με τη σειρά. Εμείς πάμε να ξεκινήσουμε με τις δεξιότητες του παίχτη. Δύναμη 173, αντοχή 430, μυαλό 337 και διέζηση 482. Στις αποστολές. Στο σπίτι του Χράμπι δηλαδή ήταν την αρχή, Berry in the Town Center και του Granbury και State Capital. Τα μετρικά σας μεταχειρισμένα, όπως ξέρετε, πατάτε νέα αγαθά κάθε πρωί ή κάθε βράδυ 12 η ώρα και μετά. Μονομαχίες θα σας δείξω σε λίγο. Κάτσε να δούμε τώρα αυτό φωτιά. Εργασία για ένα ολόκληρο 24ωρο θα πάρω 3.095. Προπόνηση δεν κάνω γενικά, όλα στα 3, θα τη φτιάξω βέβαια. Special missions, όπως σας είπα, θα κάνω εδώ. Και θα προσπαθήσω να κερδίσω, δεν ξέρω τώρα, ή έκανα... Λογικά θα πρέπει να κερδίσω. Κέρδισα! Ναι, κέρδισα. Αυτόν πάντα έκανα πολύ καιρό να τον κερδίσω. Θα δούμε σε λίγο τη μάχη. Καλό είναι αυτό, το βάλω. Καλό είναι γιατί δείτε, αυτά τα δύο αν τα κάνω 400 και θα είναι καλό. Οπότε, ναι. Και πάμε special mission, να ξανακάνουμε εδώ. Όπου έχουμε σχεδόν, συγγνώμη γι' αυτό, έχουμε σχεδόν ίδια skills. Αλλά έχασα. Νόμι γι' αυτό. Είχα λίγο βήχα. Ενισχυτικά. Τα δύο έχω. Το τρίτο... Άντε, ας το πάρουμε γι' αυτό. Τι να το κάνουμε τώρα. Η ομάδα μου. Βλέπετε εδώ. Την είπα να κάνει επίθεση στη συμμορία γιατί ρωτάει. Μπήκε ξανά η Χρύσα 270. Και ναι, τη βγάλαμε από το blacklist. Και τέλος πάντων βλέπετε εδώ, αυτή είναι η ομάδα μου. Όλοι μπαίνουν. Είναι μια πολύ καλή ομάδα. Βλέπετε εδώ. Και άμα θέλετε να μπείτε, αν και δεν έχουμε χώρο. Ναι, δεν έχουμε χώρο. Κρίμα. Όταν θα φτιάξω, πόσο θέλει, 20, θα αργήσει, τέλος πάντων. Θα σου πω να δώσουν λίγο κέρματα, γιατί εξοφλιστήκαμε, δηλαδή εδώ δεν έχουμε το ένα. Και πάμε τώρα. Πάμε τώρα λίστα κατάταξης. Λοιπόν, βλέπετε εδώ, εγώ είμαι 3.279, η ομάδα μου είναι 642, εδώ με δίνουν εμπειρία 1.878, πολύ πολύ καλά, τιμή 3.453, τιμή ομάδας 186. Και αυτά, γενικά δεν έχω τίποτα να σας δείξω. Να σας δείξω και αυτά τα καινούργια που σας είχα πει. Ένα καινούργιο είναι αυτό εδώ, που λέει, θα σας διαβάσω. Αγόρασε τώρα τα τρανά και ισχυρά αντικείμενα. Κυνηγή φαντασμάτων, Men in Black και Ζωρό. Πραγματικά παιδιά, χωρίς πλάκα, εδώ όταν το πατούσα δεν μου βγάζει το έχω επιλεγμένο αυτό. Τώρα μου το βγάζει, δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων μου το βγάζει, εντάξει. Και εντάξει.
Και εντάξει, πιστεύω ότι τώρα έγραψα κάτι στην ομάδα και πιστεύω ότι ναι, μου το έβαζα, αλλά δεν μου το έβαζε επιλεγμένο. Λες και τώρα θέλω να το πάρω, εγώ δεν θέλω να το πάρω, απλά δεν μου το έβαζε επιλεγμένο, τέλος πάντων, παιδιά. Αυτά. Α, και όταν σας στέλνουν αιτήματα εδώ πέρα, όταν είναι για να τα πατήσετε βοήθεια, εδώ πέρα γράφει βοήθησε τους όλους, θα το πατήσετε και θα πάει με τη μία. Άλλο ένα καλό είναι αυτό. Θα γράψω ότι θα το ανεβάσω στο YouTube. Ωραία και φαχμαστικά. Και πάμε να δείξουμε λίγο από σειρά τους παίκτες. Ράζα Κομμενάρα, Βαγγέλη 57, Τζον 1-2-2, Πακιστάν Ζωρό, Μαρθαρούσε, Κάτεριν, Όμορφος 2, Ντέζι, Κόλλη 4, Αγγέλα. Αγγέλα! Βίβιαν, Γιάννης 4, Κούκλα. Χρύσα 270 και Κουλάτος 35. Ναι, 33, συγγνώμη. 33. Αυτό ήταν το βίντεο. Επόμενο βίντεο στα 39. Να θυμάστε, στα 39. 39 θα βγάλω βίντεο. Επόμενο. Και εδώ βλέπετε έχουμε και τις φάτσες. Αυτά και θα βγάλω βίντεο στα 39 μου level. Λοιπόν, να είστε όλοι εκεί, να το βλέπετε. Άμα θέλετε κάντε και subscribe, δεν σας λέω εγώ. Άμα θέλετε κάντε subscribe. Λοιπόν, στο 39 μου level, ας ανεβάσουμε λίγο το μυαλό. 39 level λοιπόν, να είστε όλοι εκεί. Και να μπορείτε να δείτε το βίντεο. Από μένα ένα μεγάλο ευχαριστώ που παρακολουθήσετε, αν παρακολουθήσετε βέβαια. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και αν βγάλετε like, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ, πραγματικά. Με κάνετε πολύ χαρούμενο. Από μένα καλή νύχτα, γεια σας.